Με αφορμή τη Διεθνή ημέρα κατά των ναρκών, πολλές μη κυβερνητικές οργανώσεις απίφθηναν έκκληση για περισσότερη παγκόσμια δράση. Εκτιμάται πως μπορεί να υπάρχουν έως και 10 εκατομμύρια νάρκες διασκορπισμένες σε 64 χώρες. Κάθε χρόνο τοποθετούνται από 2 έως 5 εκατομμύρια νάρκες. Ενώ η Αφρική πλήττεται περισσότερο και στην Ευρώπη το ζήτημα αποκτά μεγαλύτερες διαστάσεις. Belə deyək də, mən Minya düşəndə mənim 23 yaşım var idi və mən çox böyük xəyalları, çox böyük, belə deyək, özünün qarşısında məqsədli olan bir gənc idim, hər bir gənc kimi və mənim Minya düşməm mənim həyatımda əlbəttə ki, çox böyük təsir yaratdı. Belə deyək ki, gənc bir insanın demək, ayağının üstəbəyinin amputasiya olunması. Το Αζερμπαϊτζάν είναι μία από τις χώρες που αντιμετωπίζουν σοβαρό πρόβλημα. Μετά από δεκαετίες συγκρούσεων, η κυβέρνηση υλοποιεί πρόγραμμα για την καταπολέμηση των ναρκών και την ενημέρωση των πολιτών. Ərazilərin yenidən qurulması, bərpası zaman aparan bir məsələdir. Buna görə də Anamanı mina təmizlənmə əməliyyatlarının miqyası çox genişləndi. Və mina təmizlənmə əməliyyatları ilk öncə bizim həmin ərazilərdə olan kommunikasiya xətlərinin, yolların, su mənbələrinin, bütün bu infrastrukturun inkişaf etdirilməsi üçün ilk növbədə prioritet olaraq hədəflənmiş bir mina təmizləmə əməliyyatları biz həyata keçirdik. Və mən hər bir şəxsi, belə deyək də, əsasən də minalardan, müharibə gedən ərazilərdə, belə deyək, yaşayan, oran vətəndaş olan şəxslər kimi, onları, belə deyək, mina təhlükəsinin törədə biləcəyi, minanın törədə biləcəyi belə deyək, fəsadları, sonra minalı ərazilərə getməməyə və minalar haqqında daha ətraflı məlumat öyrənməyə çağırır. Σύμφωνα με τη Διεθνή Εκστρατεία για την Απαγόρευση των Ναρκών, η κατάσταση επιδεινώνεται καθώς αρκετές χώρες της Βαλτικής ανακοίνωσαν την έξοδό τους από την Παγκόσμια Συνθήκη Απαγόρευσης των Ναρκών κατά προσωπικού. Μετά τον πόλεμο, από το έδαφος της Ουκρανίας πρέπει να αφαιρεθούν 2 εκατομμύρια νάρκες. Για τις πρόσφατες παραβιάσεις της λεγόμενης ενεργειακής εκεχηρίας από τη Ρωσία και το ενδιαφέρον της Ουκρανίας για αμοιβαία επωφελή συνεργασία στον ορυκτό πλούτο, ενημέρωσε τον Αμερικανό ομολογό του Μάρκο Ρούμπιο ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας, Αντρέι Σίμπιχα, στο πλαίσιο της Συνόδου των Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ στις Βρυξέλλες. Από την πλευρά του, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Μαρκ Ρούτε, τόνισε ότι οποιαδήποτε κατάπαυση του πυρός ή ειρηνευτική συμφωνία στην Ουκρανία πρέπει να έχει διάρκεια. Audience of one, which will be judging the outcome of this war, and that is the first secretary of the Communist Party of China, Mr. Xi Jinping. And he will be watching who comes out on top. Is it Russia or the West? And that will also inform him in his next steps in the Pacific. I have no doubts. Ο Σίμπιχα επανέλαβε τη δέσμευση της Ουκρανίας για ειρήνη. Ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών σημείωσε ότι πρέπει να ασκηθεί μεγαλύτερη πίεση στη Ρωσία για να προχωρήσει σε μια ειρηνευτική συμφωνία. Russia must get serious about peace. For this, it is time to increase pressure on Moscow. Now is the time for diplomacy, but also pressure and deterrence. While the media attention is on global trade wars, we must not forget there is a real full-scale war going on in Europe. Russia remains an existential threat to Europe. Ο Σίμπιχα είχε κατηδίαν συναντήσεις με τους υπουργούς εξωτερικών Τουρκίας, Λουξεμβούργου και Νότιας Κορέας. Στη συνάντηση με τον Τούρκο ομολογό του συζητήθηκε ο σημαντικός ρόλος της Τουρκίας στη διατήρηση της ειρήνης και της ασφάλειας στη Μαύρη Θάλασσα, όπως ανέφερε σε ανάρτησή του. Ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα της κεντρικής Μιανμάρ, το μοναστήρι Μένου, έχει μετατραπεί σε λόφους από μπάζα. Το ιστορικό κτίριο είναι ανάμεσα στα κτίσματα που κατέρευσαν από το σεισμό των 7,7 Ρίχτερ στις 28 Μαρτίου. Στην επίσημη καταγραφή, οι νεκροί από το σεισμό έχουν ξεπεράσει τους 3.300. Τα σωστικά συνεργεία εξακολουθούν τις έρευνες για καταπλακωμένους στα ερείπια, αλλά το επίκεντρο σιγά-σιγά μετατοπίζεται στη στήριξη εκείνων που επέζησαν. Ακόμα και πριν από το σεισμό, η χώρα υπολογίζεται ότι είχε 20 εκατομμύρια ανθρώπους σε ανάγκη ανθρωπιστικής βοήθειας. Επιπλέον, πάνω από 3 εκατομμύρια άνθρωποι είναι εσωτερικά εκτοπισμένοι λόγω του πολυετούς εμφύλιου πολέμου.